Λοιπόν, πλην 140 επεξεργαστής, πλην 63 οι μνήμες. Ο AMD Nord, εδώ πέρα, μόλις μπουτάραμε, άνοιξε ένα CPU Z, μόλις μπουτάραμε στα 3 GB απευθείας, 3 GB RAM. Δίνει και εντολές τώρα, κατάλαβες. Πού είναι? Άνοιξε ένα CPU Z. Πού είναι το περίμενε. Ο Αριστίδης είναι υπεύθυνος για το RC του Wicked. Εδώ. Εγώ παγώνω το νερό μου διότι ζεστάθηκε. Ο Στέλιος παγώνει το νερό του γιατί ζεστάθηκε. Φτάζω. Μην αρχίσει να πετάς άστο. Μην το εδώ. Μη! Λοιπόν, οι μνήμες θέλουν λίγο πάγωμα. Δεν είναι το πόδι μου, ρε. Δεν είναι τη μάτια. Κοιτάξτε πως είναι η μνήμη. Σκέτη, χωρίς ψύχτρες. Χωρίς ψύχτρες. Με χιλιάδες χαρτοπετσέτες γύρω. Δεν φαίνεται, ρε. Φαίνεται. Πού το? Δεν βλέπεις ξεκάθαρα. Καλά, φύγε από εδώ. Δεν είναι κερδισμένη κάμερα. Η οφάνη αυτή που είναι LED μάλλον. 3 γίγα τέλος πάντων είναι, εντάξει. Φύγε από εδώ. Πάρε και το άλλο. Περίμενε να πάρω το πανσούρι. Α, είχα αλλάξει. Κι άλλο λέμε κάτω. Τι μπορεί να είναι αυτό? Κάτσε λίγο. Συγγνώμη, ξέρεις. Δεν είναι, αυτό είναι πολύ χαμηλά. Πλην 150 είναι η μνήμη. Χαλαρώνουν όλα αυτά, ρε. Ποια, τα οχτάρια? Όχι, τα άλλα τα πάνω. Γιατί να μην κάνω, δεν ξέρω. Βάλ το 14, 15, 15, μετά πόσο να πάει πια? 18, 21, 21. Πλην 152 οι μνήμες. 1 κιλό χαρτί έχουμε βάλει παιδάκι. Είναι 150 μήνες. Ναι. Έτσι φαίνεται. Ωραία. Αν δεν έχει ξεκολλήσει το πρόγραμμα πάνω. Κάτι πρέπει να έχει ξεκολλήσει για να πάρει. Όχι, έτσι ήταν. Κάτω, ξέρω. Τον 30 βάτα μου και θέλει να μην 10. Έλα κράτο, δεν μπορώ πιάσει. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.